Γεια σας φίλοι μου! Είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, Πελοπίδα, Κοτέτσι, τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στο κανάλι μου. Και σήμερα ξεκινάμε μία σειρά από γιορτινά εδέσματα και γλυκά. Και ξεκινάμε φυσικά με τα μελωμένα μελομακάρονα γεμιστά με καρυδάκι. Μία συνταγή που θα απογειώσει τα Χριστούγεννά σας και την Πρωτοχρονιά. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Για τα μελομακάρονά μου θα χρησιμοποιήσω γύρω στα 700 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, 150 γραμμάρια ζάχαρη, 150 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, 400 ml λάδι ανάμεικτο, ελαιόλαδο ελαφρύ και ηλιέλαιο, 200 γραμμάρια φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι, ξύσμα από ένα ακέρωτο πορτοκάλι, ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα, μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα και 200 γραμμάρια καρύδια. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και ξεκινάω ετοιμάζοντας το σιρόπι. Βάζω μισό κιλό ζάχαρη μέσα στην κατσαρόλα, μισό λίτρο νερό, φλούδα από ένα ακέρωτο λεμόνι, ένα ξυλάκι κανέλα και 5 γαριφαλάκια. Βράζουμε από την ώρα που θα δούμε πρώτες φυσαλίδες 3-4 λεπτά. Πέρασαν 4 λεπτά, κλείνουμε την κατσαρόλα και την αποσύρουμε. Και προσθέτουμε 150 γραμμάρια καλής ποιότητας μέλι. Ανακατεύουμε να διαλυθεί το μέλι μέσα στο σιρόπι και βάζουμε να κρυώσει εντελώς, γιατί το θέλουμε το σιρόπι κρύο και τα μελομακάρονα ζεστά. Ξεκινάω λοιπόν βάζοντας το baking powder μέσα στο αλεύρι, το ανακατεύω και κοσκινίζω όλο το αλεύρι. Μέσα σε φρέσκο στημένο χυμό πορτοκάλι βάζω ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα, ανακατεύω για να αφρατέψει. Βλέπετε. Και το ρίχνω σε μπολ που θα φτιάξω το μείγμα μας. Ρίχνω τη ζάχαρη και το ξύσμα από ένα ακέρωτο πορτοκάλι. Ανακατεύω καλά για να διαλυθεί η ζάχαρη. Προσθέτω το λάδι που έχω 120 ηλιέλαιο και 280 ελαιόλαδο. Επίσης ανακατεύω καλά. Στα υγρά συστατικά μας προσθέτω και τα καρικεύματα, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο. Μία πρέζα μικρή αλάτι για να ισορροπήσουμε τη γεύση. Ανακατεύω και είναι έτοιμα τα υγρά μας συστατικά. Μέσα στο αλεύρι προσθέτω 150 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό και ανακατεύω καλά. Είναι έτοιμο και τα στερεά μας υλικά. Μεταφέρω όλο το αλεύρι μέσα σε μπολ που θα ζυμώσουμε και αρχίζω και προσθέτω σιγά σιγά όλο το μείγμα μέσα στο αλεύρι και ανακατεύω. Το ανακατέψαμε όλα, δεν θα το ζυμώσω καθόλου, δηλαδή δεν θα βάλω χέρι. Ξέρουμε πολύ καλά την υφή πως πρέπει να είναι. Βλέπετε, αρκεί να μην κολλάει στα χέρια. Δείτε, δεν κολλάει στα χέρια, είναι καθαρά τα χέρια μου και είναι έτοιμο το ζυμάρι μας.
Βάζουμε το φούρνο μας να προθερμαίνεται στους 190 βαθμούς χωρίς τον αέρα. Παίρνουμε γύρω στα 50-60 γραμμάρια ζυμαράκι. Μέσα βάζω ένα κομματάκι καρύδι, ολόκληρο όπως είναι. Το κλείνω. Κάνω το σχέδιο και συνεχίζω με αυτό το τρόπο. Και συνεχίζω. Είναι έτοιμα και μπαίνουν στο φούρνο. «25-30 λεπτά». Καλή μας επιτυχία. Όσο ψήνονται τα μελομακάρονα, θα ετοιμάζουμε το καρύδι. Το βάζω σε ένα μπλέντερ και το χτυπάω μέχρι το σημείο να είναι ψιλοκομμένο, όχι πούδρα, να υπάρχουν κομματάκια. 3 φορές είναι αρκετό. Τα βάζω σε ένα μπολάκι μικρό. Προσθέτω μέσα ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα και μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο. Τα ανακατεύω καλά και είναι έτοιμα. Πέρασαν περίπου 30 λεπτά και τα βγάζουμε, είναι έτοιμα. Μέσα σε μία βαθιά λαμαρίνα αραδιάζω όλα τα μελομακάρονα για να τα σιροπιάσω. Σας δείχνω και πώς είναι από κάτω, έχει ψηθεί. Ήρθε η ώρα να τα σιροπιάσω. Το σιρόπι μου είναι κρύο από το ψυγείο και όσο είναι ζεστά τα μελομακάρονα τα περιχύνω όλα από πάνω, δεν βάζω όλη την ποσότητα σιροπιού, ένα μέρος και να δούμε πόσο θα τα πιούν. Αφήνω 1-2 λεπτά από τη μία μεριά να πιούν και μετά θα τα γυρίσω. Πέρασαν 2 λεπτά, τα γυρίζουμε. Ρίχνω από πάνω κι άλλο. Και αφήνουμε για άλλα 2 λεπτά. Και τώρα ετοιμάζουμε τη πιατέλα που θα το σερβίρουμε. Αν θα ρωτήσετε, αυτή η πιατέλα είναι από την παρουσίαση, από τη σειρά πριν 2 χρόνια. Δεν θυμάμαι τη μάρκα, αλλά αν σας ενδιαφέρει θα το βρω. Ρίχνουμε λίγο καρύδια από κάτω για να ακουμπήσουμε τα μελομακάρονά μας. Για να κολλήσει
το καρύδι και από κάτω. Ωραία. Και βάζουμε πάνω στη πιατέλα. Ρίχνουμε λίγο μελάκι από πάνω για να κολλήσουν καλύτερα τα καρύδια. Δείτε πόσο αφράτο είναι. Και του χρόνου τα πιο μελωμένα μελομακάρονα γεμιστά. Και δοκιμάζω. Μπισκοτένιο, αφράτο, μελωμένο, με απίστευτο άρωμα και του χρόνου. Κόλλα 5, Αλμπίνα, κόλλα 5 και μπράβο και έβγε και μνά τα χεράκια σου. Και πάμε να τα πούμε λιγάκι. Και τι να πω για αυτά τα μελομακάρονα, ό,τι και να πω είναι λίγα. Καταπληκτικά. Βγήκανε, τι να σας πω, μελωμένα αφού σπάνε, δηλαδή δεν χρειάζεται να το δαγκώνεις, με το που βάζεις στο στόμα λιώνει. Απίστευτα, απίστευτα. Σας το εγγυώμαι ότι αν θα φτιάξετε αυτή τη συνταγή, σίγουρα θα είστε κερδισμένες, σίγουρα θα δέχεστε 1000 συγχαρητήρια και όλοι, μα όλοι θα σας ζητάνε τη συνταγή και τις αναλογίες. Θα μου πεις, Αλμπίνα, και τι έφτιαξες? Τόσα χρόνια φτιάχνουμε μελομακάρονα, όλες έχουν τουλάχιστον από 2-3 συνταγές. Κι όμως, έχουμε να πούμε. Έχουμε να πούμε γιατί οι αναλογίες αυτές δουλεύουν άψογα. Είδατε ότι δεν είχα προσθέσει ούτε υγρά παραπάνω, αλλά ούτε και το αλεύρι. Ήτανε ίσα ίσα. Και πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι εγώ δεν το ζύμωσα καθόλου με τα χέρια. Καθόλου μα καθόλου. Το ανακάτεψα με μία σπάτουλα και άρχισα να τα πλάθω. Μεγάλη επιτυχία. Πρώτο, δεν βγάζει το λάδι, γιατί όσο το ανακατεύεις τόσο βγάζει το λάδι. Δεύτερο, παραμένουν αφράτα έτσι όπως το ανακάτεψες και αρχίζεις και να το ζυμώνεις, όσο λιγότερες κινήσεις θα κάνετε με το ζυμάρι, τόσο πιο αφράτα θα σας βγουν. Μετά, στη συγκεκριμένη συνταγή μπορείτε να προσθέσετε και λίγο μοσχοκάριδο τριμμένο, επίσης του πάει. Αν σας αρέσει, εγώ δεν το έβαλα, γιατί πέρσι το είχα βάλει, ήταν ωραία, λέω ας το δοκιμάσω και χωρίς μοσχοκάριδο, και χωρίς μοσχοκάριδο είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, το αλεύρι που χρησιμοποίησα είναι αλεύρι για όλες τις χρήσεις, είναι κούλα. Το αλεύρι το οποίο είναι δοκιμασμένο, το αλεύρι που είναι πολύ καλής ποιότητας. Αλλά πάλι σας λέω, όποιο και αλεύρι να πάρετε, αυτό που έχετε συνηθίσει για όλες τις χρήσεις, πάλι ωραία θα σας βγουν. Τι μπορώ να πω άλλο? Ψήσιμο. Ψήσιμο είναι 25 με 30 λεπτά στους 190 βαθμούς. Μην περιμένετε να σκουραίνουν πάρα πολύ, γιατί συνήθως δεν σκουραίνουν. Παίρνουν αυτό το χρώμα που δίνει η κανέλα την ώρα που το ανακατεύουμε, τελείωσε. Stop, αυτό είναι το χρώμα του, οπότε δεν χρειάζεται παραπάνω, άλλωστε βγήκαν και πολύ ωραίο αυτό το καφετί χρώμα.
το οποίο έχουν σχεδόν όλα τα μελομακάρονα. Αυτό που πρέπει να προσέξετε όταν ψήνετε είναι να γυρίσετε από πίσω. Εάν έχουν ψηθεί, δηλαδή έχουν χαρακτηριστικό χρώμα, τελείωσε, πρέπει να τις βγάζετε. Μετά, αυτό που, εντάξει, εγώ δεν το συνιστώ γιατί εμένα δεν μου αρέσει, είναι προσωπική μου άποψη και προσωπικό μου γούστο, το να μην είναι πάρα πολύ μπισκότο. Δεν θέλω το μπισκότο. Δηλαδή, εγώ όταν βάζω το μελομακάρονα, δηλαδή έτσι όπως το παίρνω, το σπάω και τελειώσα. Λιώνει στο στόμα. Και νομίζω δεν έχω να συμπληρώσω κάτι, είναι πολύ γνωστή, είναι πολύ παραδοσιακή συνταγή, την οποία τη γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Αν σας κάνει αυτή, θα χαρώ πάρα πολύ να φτιάξετε τη δική μου συνταγή, να μου το πείτε και να περάσουμε καλές γιορτές όλοι με υγεία. Σας έχω φτιάξει και μία ανθοδέσμη πάρα πολύ ωραία μέσα στο πνεύμα Χριστουγέννων. Εγώ έχω ντυθεί η Βασίλισσα, λοιπόν, αλλά είμαι η Βασίλισσα. Και μην ξεχνάμε, ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, το πελοπίδα, το κοτέτσι, τη Λίζα, η οποία η Λίζα, όποιος την είδε με αυτό το pullover λέει ότι είναι σαν το δέντρο χριστουγεννιάτικο. Λέω, εξυπίτιδες το έκανα εγώ αυτό. Λοιπόν, και σας φιλώ και συνεχίζουμε όλα τα χριστουγεννιάτικα εδέσματα. Σας φιλώ πολύ, να μου είστε καλά, γεια σας.